Πάμε ρε φτά. Γεια σας, είμαι ο Ανδρέας Θεοδόρου. Βρισκόμαστε στο ράλι Ακρόπολης. Είμαι από το Λόλος Τσίκι για να εκπομπή τα όντια του Χάρου. Βρίσκομαι από πολυπροαθλητή, γκρουπές, Παγκυπρού Προαθλήματος Ράλι 2008-2009. Ευάγγελο Ανδρέου, άλλον Παλού. Πώς βλέπετε τον αγώνα μέχρι τώρα? Μέχρι στιγμής ο αγώνας είναι συναρπαστικός. Είχαμε κάποιες εξόδους του ΛΟΕΦ εδώ πάνω. Ο Σόρτο επίσης την προηγούμενη δική από αυτή. Τι έχει να πει για αυτές τις εγκαταλείψεις? Για τις εγκαταλείψεις το πρώτο λάθος είναι του Ντανιέλ Ελένα, γιατί έχει κάνει ένα λάθος εδώ και πάνω, το είπαμε πριν. Σε παρακαλώ κυρία μου. Έχει κάνει κάποια λάθη στις σημειώσεις του, το έχω δει εγώ προσωπικά. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει, δεν θα μπορέσω να τρέξω στο ράλι. Για το PWRC βλέπουμε τον Λάμπρα Χανασούλα να φιγουράρει στην πρώτη θέση. Ναι. Έχουμε να σχολιάσουμε ότι... Κάτσα ρε,